λεύκανση των δοντιών. Η λεύκανση των δοντιών είναι μια οδοντιατρική θεραπεία η οποία έχει σκοπό να λευκάνουν τα δόντια του ασθενή. Στην οδοντιατρική γαλάνη κάνουμε λεύκανση τα τελευταία 30 χρόνια και έχουμε δοκιμάσει όλους τους πιθανούς τρόπους που υπάρχουν. Λεύκανση ιατρίου με λάμπα, με λέιζερ, χωρίς τίποτα. Λεύκανση σπιτιού ιατρίου, συνδυασμός. Λεύκανση μόνο στο σπίτι. Και μπορώ να πω ότι μετά από πάρα πολλές επιτυχημένες θεραπείες και ικανοποιημένους ασθενείς, έχουμε βρει τη χρυσή τομή έτσι ώστε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα λεύκανσης δοντιών. Καταρχάς, μια ερώτηση που μου κάνουν συνέχεια οι ασθενείς είναι αν τα δόντια θα φαίνονται ψεύτικα με τη λεύκανση. Πρώτον, τα δόντια με τη λεύκανση δεν πρόκειται να φανούν ποτέ ψεύτικα. Κατά πάσα πιθανότητα θα μου πείτε στο τέλος της θεραπείας ότι τα θέλετε και πιο λευκά. Αυτό συμβαίνει στο 90% των περιπτώσεων. Και πιο λευκά να τα κάνετε, ποτέ δεν θα φανούν ψεύτικα. Για να φανούν ψεύτικα, πρέπει να κάνετε προσθετικές αποκαταστάσεις. Τα δόντια επίσης έχουν ένα όριο στο πόσο λευκά μπορεί να γίνουν. Άλλο χρώμα θα έχω εγώ, άλλο χρώμα θα έχετε εσείς στο τέλος της θεραπείας, ακόμα και αν η θεραπεία είναι η ίδια. Άλλη μια ερώτηση που μου κάνουν πολύ συχνά οι ασθενείς είναι πόσο διαρκεί η λεύκανση. Η λεύκανση περίπου πέφτει 10% κάθε χρόνο, ανάλογα και με την κατανάλωση των χρωστικών που κάνετε. Στη περίπτωση λοιπόν που κάνετε μεγάλη κατανάλωση χρωστικών όπως τσιγάρο, καφέδες, πέφτει περίπου 10% κάθε χρόνο. Που σημαίνει ότι μετά από 5-6 χρόνια θα δείτε εμφανή διαφορά στα δόντια σας ως χρώμα. Πώς λύνεται αυτό? Αυτό λύνεται με μια συντήρηση λεύκανσης η οποία γίνεται περίπου κάθε 1 με 2 χρόνια.